Το σπίτι το έκλεισα. Και έχω άλλη κάμερα μόνο. Πιστεύω ότι έκανε σωστά την κάμερα. Όχι να πάει σαν χαφή. Δεν έχω speedbox τώρα. Μόνο θα και το EMF. Γι' αυτό γιατί δεν μπορώ να μιλήσω. Πού να το ξέρω. Πού να το ξέρω τι θα μπορούσα να πω. Όσες φορές έχω έρθει, δεν μπορούσα να το καταφέρω να μπω έστω στο ισόγειο, υπόγειο. Να κάνουμε έρευνα. Είσαι εδώ κοντά μου, κατάλαβα. Μ' ακούμπησες. Ναι, αλλά θέλω να μην ακούγας εμένα. Θα πας ενέργεια από τα μηχανήματα. Είδαμε σε βαθμό στον χώρο. Ξέρω τι είπε θα είναι εδώ. Αυτό που νιώθω είναι, τι να πω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί γινόταν συνέχεια με το Speedbox. Γιατί έπρεπε να βάλω και κάμερα. Μπας και εμφανιστεί τίποτα. Κάποια οντότητα. Ξέρω ότι είσαι εδώ μαζί μου. Το EMF βαράει συνέχεια. Τα κατέβω υπόγειο τώρα. Το δάχτυλο μου βγαίνεις. Και εγώ θα πω. Από εκεί τι ξέρω, πήγα. Από εκεί δεν γίνησα. Έτσι. Έτσι νομίζω. Παιδιά, θα κάνω κι άλλη δουλειά στο ισόγειο που φαίνεται. Τι να κάνουμε. Οι awarded παρουσίες είναι καθαρά με το σανατόριο. Αν δείτε στην επικεφαλίδα, έχω βάλει το σανατόριο. Που σημαίνει το σανατόριο για μένα είναι το καλύτερο από όλα τα στοιχειωμένα που υπάρχουν στην Ελλάδα. Έτσι πας στην καρδιά, Ωραία. Αυτή η έρευνα πρέπει να πάει τουλάχιστον, πόσο να πω τώρα, 1000 views. Και ας μην έχω σαν Speedbox. Βέβαια, έχω καταγράψει από το κινητό, αλλά δεν είναι το ίδιο. Όπου το βάλω το EMF, παιδιά, όπως βλέπετε, βαράει συνέχεια. Είτε από εδώ, είτε από εκεί. Ευχαριστώ πολύ, Ελευθόριο μου. Ευχαριστώ. Είναι μια μικρή έρευνα, αλλά κάποια στιγμή θα έχω στο εξοπλισμό. Να δω το αλέτ μου, να δω φακό. Παναγία μου. Ευχαριστώ. Κλείνω λίγο το EMF.